Με τον πολιτισμό, την παράδοση, την ψυχαγωγία και αναμφισβήτητα είναι από τις πλέον σημαντικές εκδηλώσεις της ευρύτερης περιοχής και νομίζω πως μπορώ να τις αναφέρω ως μοναδικές, ιδιαίτερες, ξεχωριστές αφού σε συναρπάζουν με την πρωτοπορία τους, την ποικιλία και την διαφορετικότητά τους. Παρά τη μεγάλη οικονομική κρίση που διέρχεται και ο Δήμος μας, θεωρήσαμε σκόπιμο και οι φετινές εκδηλώσεις να είναι ποιοτικές με σημαντικές συμμετοχές, δίνοντας συγχρόνως την ευκαιρία σε ξανθιώτες καλλιτέχνες να μας δείξουν τη δουλειά τους, να μας δείξουν, να αποδείξουν το πολύ, το μεγάλο ταλέντο που διαθέτουν. Οι γιορτές αυτές, φίλες και φίλοι, αναδεικνύουν την τέχνη, την αρμονία, την ομορφιά, την θέληση, θα έλεγα, για ζωή, διότι όλη η παρουσία αυτού του κόσμου, αυτό κατά βάση δείχνει, την θέληση για ζωή παρά τις στεναχώριες, παρά την τεράστια οικονομική κρίση, αλλά συγχρόνως και την φιλόξενη διάθεση των κατοίκων της περιοχής μας, ενώ προβάλλουν τα μέγιστα, την Ξάνθην την διατηρητέα, όπως αποκαλούσε την ιδιαίτερη πατρίδα και γενέτειρά του ο Μάνος Χατζηδάκης. Ακόμη, οι γιορτές αυτές θα έλεγα πως είναι η ατμομηχανή για την τουριστική ανάπτυξη του τόπου μας, με ό,τι καλό αυτό συνεπάγεται στην τοπική οικονομία, αλλά συγχρόνως και για την στήριξη και την οικονομική βοήθεια των θρακικών λαογραφικών γιορτών του Ξανθιώτικου Καρναβαλιού. Σας καλώ, φίλες και φίλοι, να ακούσουμε αυτές τις μέρες των γιορτών τι έχει να μας πει η Παλιά Ξάνθη, παρακολουθώντας εκθέσεις ποικίλες μορφής και τεχνοτροπίας, περπατώντας τα δεδαλώδη λιθόστρωτα σοκάκια της παλιάς πόλης. Ας ταξιδέψουμε νοερά στο χθες με ανανήσεις που φέρνουν ακούσματα και εικόνες των αρχοντικών της Παλιάς Ξάνθης. Ας ζήσουμε απολαμβάνοντας το παρόν με χαμόγελα και αισιοδοξία. Ας γευτούμε την ξενιασιά που όλοι έχουμε ανάγκη στα φιλότιμα στέκια των πολιτιστικών μας συλλόγων. Με τις σκέψεις αυτές και αφού ευχαριστήσω τα μέλη των πολιτιστικών μας συλλόγων που και φέτος είμαι βέβαιος πως θα δώσουν το καλύτερο εαυτό τους για την επιτυχία των γιορτών, αφού ευχαριστήσω για την κατανόησή τους και τους κατοίκους της παλιάς πόλης αλλά και για την αμέριστη συμπαράστασή τους, αφού ευχαριστήσω και τους χορηγούς μας και ιδιαίτερα τον φίλο Περιφερειάρχη τον Άρη Γιανακίδη και τον Αντιπεριφερειάρχη μας τον Φώτη τον Καραλίδη που στηρίζουν όχι μόνο ηθικά αλλά και οικονομικά τις γιορτές της Παλιάς Ξάνθης, κηρύσω την έναρξη των γιορτών 2012 και σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Με την βεβαιότητα πάντως πως η Ξανθιώτικη Ορχήστρα Βόρειος Ήχος και ο πασίγνωστος Μανώλης Μητσιάς θα μας χαρίσουν μια ξέχαστη βραδιά. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας.